Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα δούμε μαζί πώς μπορούμε να φτιάξουμε αυτή την υπέροχη αλμυρή κολοκυθόπιτα με παραδοσιακό χωριάτικο χειροποίητο φύλλο. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε τρίβοντας περίπου 4-5 μεγάλα κολοκύθια, υπολογίστε περίπου στο 1.200. Στο χοντρό τρίφτη. Το κολοκύθι μας είναι έτοιμο τριμμένο. Εδώ λοιπόν έχουμε να επιλέξουμε ανάμεσα σε δύο διαφορετικές διαδικασίες. Είτε θα κάνουμε μηχανική επεξεργασία στο κολοκύθι, είτε θα κάνουμε θερμική επεξεργασία. Και πιο συγκεκριμένα, τεχνική πρώτη. Όπως είναι εδώ το κολοκύθι, θα ρίξετε από πάνω περίπου μία κουταλιά αλάτι, θα το αφήσετε 10-15 λεπτά και έπειτα θα το πιάσετε με τα χέρια και θα το στίβετε για να φύγουν τα υγρά και μπαίνει απευθείας μέσα στην πίτα. Τεχνική νούμερο 2. Θερμική επεξεργασία. Θα το περάσουμε δηλαδή μαζί με τα υπόλοιπα υλικά από ένα αντικολλητικό τηγάνι ώστε να χαθεί ένα μεγάλο μέρος της υγρασίας. Εγώ θα ακολουθήσω τη δεύτερη διαδικασία. Οπότε μέσα στο ίδιο μπολ θα συνεχίσω τρίβοντας ένα μεγάλο καρότο. Πάντα στο χοντρό τρίφτη. Έτοιμο και το καρότο μας. Θα συνεχίσουμε με 1-2 μεγάλα πράσα τα οποία θα κόψουμε. Αφού πρώτα εδώ χαράξουμε ένα σταυρό ο οποίος, όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι για θρησκευτικούς λόγους, είναι για να ψιλοκόψουμε το πράσο. Και θα μεταφέρουμε το πράσο σε ένα σκεύος, σε ένα μπολάκι. Θα συνεχίσουμε με 3-4 φρέσκα κρεμμυδάκια, τα οποία έχουμε καθαρίσει, έχουμε πλύνει και έχουμε κρατήσει ένα μέρος από το πράσινο τμήμα τους. Θα μεταφέρουμε το κρεμμυδάκι στο ίδιο σκεύος με το πράσο. Και θα συνεχίσουμε με ένα μεγάλο κρεμμύδι, το οποίο επίσης θα χονδροκόψουμε. Και τέλος τα μυρωδικά μας, τα οποία είναι φρέσκος δυόσμος, μισό ματσάκι άνηθο, μισό ματσάκι μαϊντανό και λίγο μάραθος. Θα κόψουμε λοιπόν τα μυρωδικά μας, τα οποία εννοείται ότι έχουμε πλύνει πάρα πολύ καλά και έχουμε καθαρίσει. Μέσα σε ένα βαθύ αντικολλητικό τηγάνι βάζουμε το κρεμμύδι, περίπου 80 γραμμάρια ελαιόλαδο και θα προσθέσουμε το φρέσκο κρεμμυδάκι και το πράσο. Σκοπός μας είναι απλά να μαραθούν τα υλικά, δεν θέλουμε να πάρουν χρώμα. Και για να βοηθήσουμε αυτή τη διαδικασία θα προσθέσουμε το αλάτι. Η φωτιά πρέπει να είναι αρκετά δυνατή ώστε να αφυτατωθούν τα λαχανικά
πριν προλάβουν να πάρουν χρώμα. Θα προσθέσουμε ξερό δυοσμό, λίγη ρίγανη, πιπέρι, λίγο γλυκό μπούκοβο ή γλυκό τσίλι όπως το λέμε, και καπνιστή πάπρικα που πηγαίνει πάρα πολύ. Και θα προσθέσουμε το κολοκύθι με το καρότο. Ανακατεύουμε λίγο, προσπαθώντας να φέρουμε το κάτω πάνω. Υπενθυμίζω, δεν θέλουμε το κολοκύθι να πάρει χρώμα, θέλουμε απλά να χάσει ένα μέρος της υγρασίας του, γιατί το κολοκύθι είναι πάνω από 80% νερό, οπότε θα βγει αρκετή υγρασία μέσα στην πίτα και δεν τη θέλουμε. Βλέπετε ότι ο όγκος έχει ήδη αρχίσει να πέφτει. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, δείτε εδώ νερό, βλέπετε, νερό που έχει βγει. Αυτό λοιπόν θέλουμε όλα να εξατμιστεί. Στο σημείο αυτό είμαστε καλά, οπότε σβήνουμε την εστία και θα αφήσουμε λίγο τη γέμιση να πέσει η θερμοκρασία. Στο μεταξύ εμείς θα ξεκινήσουμε τη διαδικασία για το φύλλο, για το οποίο θα χρειαστούμε 450 γραμμάρια νερό, 2 κουταλιές της σούπας ξύδι, 60 με 70 γραμμάρια ελαιόλαδο, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και 900 γραμμάρια αλεύρι. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Για καλύτερο γευστικό αποτέλεσμα, καθώς επίσης και αποτέλεσμα υφής του φύλλου, εγώ θα χρησιμοποιήσω 400 γραμμάρια σταρένιο αλεύρι για ζυμωτό ψωμί και 500 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Έχουμε ήδη βάλει τα 400 γραμμάρια σταρένιο αλεύρι για ζυμωτό ψωμί και θα προσθέσουμε πλέον σταδιακά το αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 500 γραμμάρια, φτιάχνοντας μία ζύμη η οποία να πλάθεται και να μην κολλάει στα χέρια. Και όπως βλέπετε το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο, λίο και εύπλαστο. Θα αφήσουμε το ζυμάρι μας να ξεκουραστεί για περίπου 10 λεπτά και εμείς στο μεταξύ θα ασχοληθούμε λίγο με την γέμιση η οποία έχει κρυώσει. Εδώ είναι λοιπόν η γέμιση η οποία όπως βλέπετε έχει βγάλει ακόμα κάποια υγρά, οπότε μπορούμε να προσθέσουμε περίπου στα 100 γραμμάρια τριμμένη φρυγανιά ή ξινό τραχανά ή ψηλό σιμιγδάλι. Εμείς επιλέγουμε να χρησιμοποιήσουμε ξινό τραχανά. 100 γραμμάρια λοιπόν ξινός τραχανάς. Θα προσθέσουμε τα μυρωδικά μας. Θυμίζω φρέσκος δυόσμος, μισό ματσάκι άνηθος, μισό ματσάκι μαϊντανό. Ανακατεύουμε. Θα προσθέσουμε 2 αυγά.
ένα κεσεδάκι γιαούρτι 250 γραμμάρια, και θα προσθέσουμε μισό κιλό τυρί. Μπορείτε να βάλετε φέτα, επειδή όμως δυστυχώς δεν είναι αγαπητή σε όλους, θα βάλω 200 γραμμάρια φέτα, την οποία θα τρίψω με το χέρι. Και θα συμπληρώσω 300 γραμμάρια ανθότυρο. Και θα ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά τη γέμιση, να διαμοιραστούν ομοιόμορφα τα υλικά μας. Σε περίπτωση που θέλετε να φτιάξετε την κολοκυθόπιτα κατά την περίοδο νηστείας, θα παραλείψετε το γιαούρτι και τα αυγά και θα χρησιμοποιήσετε κάποιο υποκατάστατο τυριού που είναι νηστίσιμο. Η γέμιση είναι έτοιμη. Για το άλυμα των φύλλων θα χρειαστούμε ηλιέλαιο περίπου στα 150 γραμμάρια. Θα ξεκινήσουμε αλίφοντας πολύ καλά ένα ταψί, τον πάτο και τα τυχώματα. Θα κρατήσουμε το ταψί κοντά μας σε ένα βοηθητικό τραπεζάκι. Θα πάρουμε τη ζύμη πάνω σε μια καθαρή επιφάνεια και θα χωρίσουμε τη ζύμη μας σε 8 ίσια περίπου κομμάτια. Τα οποία θα κάνουμε μπαλίτσες. Τα μπαλάκια είναι έτοιμα, οπότε ξεκινάμε να ανοίγουμε το φύλλο. Θα χρειαστούμε λίγο αλεύρι για να αλευρώσουμε την επιφάνεια και με τη βοήθεια ενός πλάστη ή με το παραδοσιακό ξύλο, το ξυλίκι όπως το λέμε, θα ανοίξουμε το φύλλο μας. Αν έχετε ζυμώσει καλά τη ζύμη και την έχετε αφήσει να ξεκουραστεί, το φύλλο ανοίγει πάρα πολύ εύκολα, δεν θα σας παιδέψει καθόλου. Να μην σας απασχολεί το σχήμα του φύλλου, δεν χρειάζεται να σας βγει στρογγυλό. Το φύλλο μας έχει ανοίξει, είναι πάρα πολύ λεπτό, είναι διάφανο, δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε, βλέπετε, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, φαίνεται το δάχτυλό μου. Θα τυλίξω λοιπόν εδώ το φύλλο. Θα βάλω εδώ μία βάση για να μην λερώσω το ταψί μου από κάτω και θα απλώσουμε το πρώτο φύλλο μέσα στο ταψί μας. Θα βάλουμε λίγο ηλιέλαιο, όχι με το πινέλο, βλέπετε, δεν το αλήφω, και θα συνεχίσουμε κατά τον ίδιο τρόπο με τα υπόλοιπα 3 φύλλα. Δηλαδή θα ανοίξουμε το δεύτερο, θα το στρώσουμε, λάδι, λάδι, τρίτο φύλλο, λάδι, τέταρτο φύλλο, λάδι. Υπάρχει και αυτή η τεχνική που αν είστε αρχάριοι θα σας δυσκολέψει.
Γι' αυτό συνήθως δείχνω την πρώτη τεχνική, αυτή που είδατε ήδη δηλαδή, για το άνοιγμα του φύλλου. Με τον τρόπο αυτό δεν κουράζετε καθόλου μα καθόλου τα χέρια σας, αλλά αν είστε αρχάριοι θα σας κολλήσει. Κοιτάξτε, βλέπετε πως έχει ανοίξει. Μόλις βάλαμε λοιπόν και το τέταρτο φύλλο. Λαδάκι. Θα αδειάσουμε τη γέμιση. Το μέγεθος του ταψιού, ξέχασα να το αναφέρω, είναι το μεγάλο ταψί κουζίνας. Θα απλώσουμε τη γέμιση ομοιόμορφα. Θα γυρίσουμε προς τα μέσα ό,τι φύλλα τυχόν εξέχουν από το ταψί μας. Λαδάκι. Και θα καλύψουμε από πάνω με τα υπόλοιπα 4 φύλλα. Και πλέον ανοίγουμε το τελευταίο φύλλο. Το οποίο θα απλώσουμε στο ταψί μας. Η ζύμη είναι τόσο ελαστική που ακόμα και με το χέρι, βλέπετε, ακόμα και με το χέρι ανοίγει. Θα βάλουμε λίγο λαδάκι. Και τώρα θα μαζέψουμε τα φύλλα που περισσεύουν από μέσα. Θα αλαδώσουμε πολύ καλά και τον κόθρο, γιατί είναι μαζεμένο ζυμάρι και δεν θα ψηθεί αν δεν έχει αρκετό λάδι. Και τώρα με ένα πολύ κοφτερό μαχαίρι θα χαράξουμε νοητά κομμάτια, δηλαδή μόνο τα πάνω φύλλα. Αυτό το στάδιο είναι σημαντικό ώστε να μπορεί να κυκλοφορήσει ο αέρας και να ψηθεί σωστά η πίτα. Και η πίτα μας είναι έτοιμη για το φούρνο. Θα ψήσουμε λοιπόν στους 200 βαθμούς Κελσίου για μία περίπου ώρα. Θα τα πούμε όταν η πίτα μας είναι έτοιμη. Και η κολοκυθόπιτά μας είναι έτοιμη. Όπως βλέπετε έχει πάρει ένα ωραίο χρυσαφί χρώμα. Θα την αφήσουμε να κρυώσει και στη συνέχεια θα κόψουμε για να σερβίρουμε. Και όπως βλέπουμε η κολοκυθόπιτά μας είναι έτοιμη. Το φύλλο έχει γίνει πάρα πολύ ωραίο και τραγανό, χωριάτικη υφή, και βέβαια το καλύτερο κομμάτι πάντα στην πίτα, το ξέρετε όλοι, είναι το γωνιακό. Αυτή είναι λοιπόν η κολοκυθόπιτά μας. Στην περίπτωση που θέλετε να φτιάξετε την κολοκυθόπιτα κατά τη διάρκεια της νηστείας, όπως καταλαβαίνετε θα παραλείψετε το γιαούρτι και τα αυγά και θα προσθέσετε κάποιο υποκατάστατο τυριού, αυτό που λέμε νηστίσιμο τυρί. Με την ευκαιρία θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που υποστηρίζετε το κανάλι κάνοντας εγγραφή, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, αφήνοντάς μας σχόλια με τις εντυπώσεις σας και βέβαια κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.